χώρο με μια κατανυκτική ατμόσφαιρα. Κάναμε συζήτηση και πριν καν διατυπώσουμε τις όποιες αδυναμίες ή ελλείψεις, ο γέροντας σχεδόν τις ήξερε, σχεδόν τις έλεγε, σχεδόν συμφωνούσε ή διαφωνούσε, αλλά δεν ήταν ποτέ αυστηρός. Η ζωή του γέροντα ήταν πλούσια σε θεοσημείες, σε θαυμαστές ψυχικές οράσεις. Η πνευματική του επικοινωνία με τον αγαπημένο του Άγιο και προστάτη του, τον Όσιο Δαβίδ, ήταν για αυτόν θέμα τόσο απλό όσο η δική μας σχέση με τους συνανθρώπους μας. Αφού προσευχήθηκε ο γέροντας, 40 μέρες μου είπε, μου λέει, έλα εδώ κυρία Βιολέτα, μου είπε ο Άγιος Δαβίδ ότι ο Θεόδωρος θα γίνει καλά. Δεν μου είπε την ημέρα που θα γίνει καλά ο Θεόδωρος και μου είπε να σου πω να μην απελπιστείς, να μην χάσεις την πίστη σου και όταν γίνει ο Θεόδωρος καλά ο Κύριος θα τον κατευθύνει. Εγώ το πίστεψα και το πιστεύω μέχρι σήμερα. Διορατικό και προορατικό ήταν δύο σημαντικά χαρίσματα της προσωπικότητος του γέροντος που επέστρεψαν τους πνευματικούς του μόχθους και τη βία που άσκησε στον εαυτό του για να γίνει άξιος της βασιλείας των ουρανών. Οι χαρισματικές ενορατικές καταστάσεις και ικανότητες του γέροντα επλούτιζαν το πνεύμα του με γνώση, όχι πλέον ανθρώπινη, αλλά θεία και χαρισματική. Ο άνθρωπος ο οποίος είχε τη στοιχειώδη εκπαίδευση, που στη Φαράκλα στο δημοτικό σχολείο από το 1927, παιδάκι 7 χρόνων τότε, μέχρι το 1933 τελείωσε μόνο το δημοτικό σχολείο, ήταν σοφότερος των ειδικών θεολόγων. Ήταν κάτι τρομερό. Ήξερε να ερμηνεύει και να ομιλεί ακόμη και στην αρχαία γλώσσα, ενώ δεν διδάχθηκε ποτέ αρχαία γλώσσα. Ήταν ικανός να ερμηνεύει και τα πιο δύσκολα κείμενα των πατέρων. Κάθε τόσο όμως σταματούσε και έλεγε «Ζη Κύριος των δυνάμεων, θαυμαστός ο Θεός εν της οσίης αυτού, δότε δόξαν το Θεό». Πολλές φορές γνωρίζουμε ότι ο γέροντας έμενε νηστικός γιατί έπρεπε να προσευχηθεί για εκείνους που είχαν ανάγκη. Πολλές φορές άφηνε τον ύπνο του γιατί έπρεπε να κατεβεί κάτω να συναντήσει τον γέροντά του μπροστά στην Αγία Κάρα του και να του πει τα παράπονά του. Έτσι λοιπόν εκείνος βίωνε την άσκηση των παλαιών μοναχών και των ασκητών, των πρώτων αιώνων, για να αποδειχθεί άξιος με εκείνους. Το πρώτο λοιπόν που μπορούμε να συναντήσουμε στον άνθρωπο αυτό ήταν το ασκητικό φρόνημά του για τους άλλους ανθρώπους. Ήταν αγωνιστής για να κερδίζουν οι άλλοι. Βέβαια, εκείνος κέρδιζε καθώς κέρδιζαν οι άλλοι εξαιτίας της προσευχής του. Ο πατήρ Ιάκωβος υπέφερε από πολλές αρρώστιες. Συγκεκριμένος είχε βηματοδότη. Υπέφερε από προστάτη, είχε κάνει 2 εγχειρήσεις στο στομάχι, είχε θρομβώσει στα πόδια και αυγενικό σύνδρομο. Όλες όμως αυτές τις αρρώστιες τις υπέμενε αγωνγίστος και αδιαμαρτυρήτος, χωρίς καθόλου να τον εμποδίζουν ή να τον παρακολύουν στα πνευματικά του καθήκοντα.
με τη χάρη του Θεού υπέταξε τα πάθη και ως ελεύθερος άνθρωπος ζούσε αυτή την υπέροχη κοινωνία αγάπης με τον εν τριάδη Θεό. Όπως μου είχε πει πολλές φορές, βρισκόταν στους ουρανούς, είτε εν ύπνο, είτε σε έκσταση, είτε σε προόραση, και έβλεπε πράγματα μεταφυσικά, υπαρξιακά. Και γι' αυτό το λόγο, επειδή τα έδωσε όλα στο Θεό, ηξιώθη από εκείνον και πολλών χαρισμάτων. Είναι αλήθεια ότι το Μάιο του 1988, ενώ στη Σχολή Αξιωματικών Χωροφυλακής έδινα κάποια θέματα ως πρόεδρος της Επιτροπής, έπαθα ένα ισκεμικό φαινόμενο. Πήγα τότε στο νοσοκομείο, μου είπαν κατεπηγόντως, επειδή έχεις πολύ σοβαρά ασθένεια με τις στεφανιές σου, πρέπει να πας να χειρουργηθείς. Έχω αδερφό καθηγητή καρδιολόγο στο Λος Άντζελες, αλλά θέλησα να μην πάω κατευθείαν στην Αμερική, να πάρω την ευχή του γέροντος. Πέρασα λοιπόν από τον γέροντα, εξομολογήθηκα, πήγα με τον πατέρα Δημήτριο τον Τζούμα και μου λέει, αύριο θα σου πω αν πρέπει να πας ή όχι. Την άλλη μέρα το πρωί, χαμογελαστά μου λέει, να πας και να μου πεις την ημέρα που θα μπει στο χειρουργείο. Λοιπόν, πράγματι πήγα στο Λος Άντζελες, έγιναν τα διαδικαστικά, μπήκα στις 8 Μαΐου σε ένα νοσοκομείο της Σάντα Μόνικα έξω από το Λος Άντζελες με έναν περίφημο γιατρό Ιταλό Διάκο, ο οποίος ήταν ειδικό στα θέματα της αγκιοπλαστικής. Ήθελε ο αδερφός μου να αποφύγω το bypass. Εκεί, κατά την δίωδον αυτής της διαδικασίας, γιατί βλέπεις και εσύ την όλη πορεία της προσπαθίας του γιατρού που σου ανοίγουν με μπαλονάκι τις στεφανίες, ήταν και είδα κι εγώ πολύ βουλωμένες και σε κάποια στιγμή πράγματι το βλέπω, το θυμάμαι και με πιάνει πραγματικά βαθιά συγκίνηση. He is dead, είπε ο γιατρός. Η σφιγμή 0, με θεούσε νεκρό. Σε κάποια στιγμή, εδώ δεν θα σας πω πολλά πράγματα. Κάτι είδα, κάποιες σκιές, 2 ρασοφόρων και με σήκωσαν. Και σκόθηκα κανονικά τη στιγμή που οι άλλοι άρχισαν να κλαίνε. Και λέει ο ίδιος ο Διάκος, Νικόλαος Διάκος από την Ιταλία ήταν, αλλά εκεί χρόνια γιατρός, λέει, με συγχωρείτε, υπάρχει θαύμα. Δεν μπορώ να το εξηγήσω πώς προηγουμένως σε κάμποσα κλάσματα του λεπτού δεν πιάναμε σφυγό και τώρα το βλέπω να είναι μια χαρά. Συνεχίστηκε την επομένη ημέρα, με βάλε στην εντατική, συνήλθα αμέσως μια χαρά. Εκείνο το βράδυ πάλι είχα κάποιες τέτοιες ανάλογες εμπειρίες. Ίσως αυτά είναι κόντρα στη λογική και δεν μπορεί να τα πιστέψει κανείς, αλλά εγώ τα έζησα, δεν μπορώ να το κρύψω. Και αυτό που θέλω να πω κυρίως και να δώσω έμφαση είναι όταν γύρισα, χωρίς να πω πουθενά, ούτε και στη γυναίκα μου, ούτε και στον Παπαδημήτρη που ήταν στενός φίλος μου, γύρω από αυτά με κάλεσε, με φίλησε στο μέτωπο και ο γέροντας μου είπε, ναι έμαθα. Λέω, πώς? Αυτούς που έστειλα. Τώρα να προχωρήσω και ποιος έστειλε. Κατά την δική του θέση παρεκάλεσα, λέει, τον Όσιο Δαβίδ και μου λέει, τι δουλειά έχω τόσο μακριά, δεν πάω. Σαν να συζητούσε με συνάδελφό του, σαν να είναι φίλοι. Λέει, δεν πάω μόνος. Όταν άκουσε το μόνος, λέει, τότε εντάξει, θα παρακαλέσω τον
Ιωάννη τον Ρώσο, να πάτε παρέα μαζί, τον Άγιο Γιάννη τον Ρώσο. Λέει εκείνος πολύ ευχαρίστως, λέει, όταν έρχεται μου λέει καλημέρα πάντα. Είναι αλήθεια, και αυτό το λέγω, κάθε φορά που ανέβαινα και κατέβαινα πηγαίναμε, ανάβαμε ένα κεράκι και προσκυνούσαμε το Άγιο Λείψανό του. Ας πούμε ότι ήταν αυτοί οι δύο γέροντες, δεν θέλω να σας το πω αυτό, πάντως δύο σκιές ρασοφορεμένων, και ο γέροντας μου είπε ότι ήρθαν και μου είπαν το και το και το. Όσο ο γέροντας προαγότανε σε εμπειρίες πνευματικές, τόσο φυσικότερη γινότανε η προσευχητική του λειτουργία. Η πατερική προτροπή, όταν ενωθεί η αναπνοή σου με την επίκληση του ονόματος του Θεού, τότε θα γνωρίσεις την πνευματική ωφέλεια της χαρισματικής καταστάσεως της ησυχίας. Ο γέροντας ζούσε και ανέπνεε προσευχητικά στο Χριστό, και η επιθυμία του και ο πόθος του ήταν η ολοκληρωτική του προσήλωση στο πρόσωπο του Χριστού, σύμφωνα με τους λόγους του ψαλμοδού. «Σύ είπεν η καρδία μου, Κύριον ζητήσω, εξεζήτησέ σε το πρόσωπον μου, το πρόσωπον σου Κύριε ζητήσω». Πολλές φορές μας έλεγε ότι εγώ πατέρες θα πεθάνω πάνω στο καθήκον μου. Και πράγματι κατά την ώρα της εξομολογήσεως ο γέροντας παρέδωσε την ψυχή του στα χέρια του Θεού, όπως ακριβώς το πρωί είχε πει. Η κηδεία του ήταν πάνδημος. Δεν ήταν κηδεία παρά αναστάσιμη ακολουθία. Πραγματικά ήταν μια εξόδιος ακολουθία ενός Αγίου, και όπως είπανε πολλοί άνθρωποι, σαν να έζησαν την εξόδια ακολουθία του Μεγάλου Βασιλείου, γιατί πραγματικά ήταν χαρμόσυνη και πανηγυρική, διότι τίμιος εναντίον Κυρίου
ο θάνατος των οσίων αυτού. Ήθελε να γίνει κατακτητής της Βασιλείας του Θεού. Αλλά μαζί με αυτόν και οι άλλοι. Γι' αυτό και στους πατέρες της Μονής διαρκώς έλεγε τα ίδια πράγματα και στα παιδιά που έρχονταν κοντά του και στους ηλικιωμένους και στους ασθενείς και στους επιστήμονες. Πάντοτε ήταν αυτή η θέση του. Καλά τα επίγεια, απαραίτητα για όσο μας χρειάζονται. Αλλά εμείς πρέπει να κατακτήσουμε τους ουρανούς. Ενθυμούμε όταν με συνάντησε την πρώτη φορά που μου είπε χαρακτηριστικά την εξής φράση. Ας σε επιτραπεί να το είπω. Μη θεωρηθείτε ομιλώ για τον εαυτό μου, αλλά θέλω να πω ακριβώς τη φράση του γέροντα. Άγιε Αρχιερέα μου, βλέπω ένα φως μέσα στα μάτια σου. Φρόντισε μη σβήσει ποτέ το φως αυτό, γιατί θα είσαι υπεύθυνος αν θα σβήσει. Και αυτό ήταν το σημείο που πάντοτε αναφέρομαι στην προσευχή μου όταν ζητάω την προσευχή του και τις πρεσβείες του. Να με ρεμνήσει με τις προσευχές του να μην σβήσει το φως αυτό. Επειδή η αγωνιστικότητα του γέροντα, η βία που εξασκούσε, τον έφεραν σε τέτοια σημεία, ώστε και από μικρό παιδί ακόμα να έχει τη χάρη του Θεού επάνω του. Και αυτό το ζήσαμε πολλές φορές, ή όπως ο ίδιος μας αποκάλυπτε πολλές φορές, να αξιωθεί να έχει θεοπτίες, να βλέπει στην ώρα της λειτουργίας Θείους Αγγέλους, να βλέπει Αγίους, ακόμα πολλές φορές και αυτό το διάβολο να προσπαθεί να του βάλει παγίδες στα πόδια του, και όλα αυτά τα έλεγε με πολύ ταπείνωση. Και μας έλεγε όταν ο άνθρωπος θέλει να ζήσει το Θεό, πραγματικά ο Θεός τον αμείβει και τον ανταμείβει και σε αυτή τη ζωή. Και πολλοί άνθρωποι που ερχόντουσαν στο μοναστήρι, που είχαν δει ή είχαν ακούσει από το στόμα του γέρου τέτοια πράγματα, ή τους απεκάλυπτε πολλά πράγματα από τη ζωή τους, έρχονται σήμερα στο μοναστήρι να μας πούνε, να μας καταθέσουν τις εμπειρίες αυτές που είχαν από τον γέροντα. Το πρώτο θαυμαστό γεγονός από τον γέροντα Ιάκωβο ήταν η θεραπεία ενός φλέγμονα που παρουσιάστηκε σε μένα, ένας περιεδρικός φλέγμονας και μια παλιά κιστικόκικο στην οποία είχα περίπου από 34 ετών. Όταν παρουσιάστηκε αυτός ο φλέγμονας ήταν τόσο έντονος και ο πόνος και τόσο πολύ που υπέφερα που με ανάγκασε να κλείσω το ιατρείο μου και να καθίσω στο κρεβάτι. Μετά από 5 μέρες θεραπείας, αντιβίωση έπαιρνα για να υποχωρήσει ο φλέγμονας, αναγκάστηκα να μεταβώ στη Χαλκίδα για να με δει χειρουργός μήπως, παρόλο που ήξερα ότι δεν επιτρέπει να διανοιχθεί, να μου ανοίξει το φλέγμονα. Όταν έφτασα εκεί πέρα, αναγκάστηκα μάλιστα ταξιδεύοντας να κάθομαι σε σωσίβιο γιατί δεν μπορούσα να καθίσω. Και όταν μετέβηνε εκεί πέρα, με είδε ο χειρούργος, ο οποίος μου είπε: θα συνεχίσεις την θεραπεία σου και τουλάχιστον άλλες 10 μέρες θα υποφέρεις. Εάν δεν υποχωρήσει, τότε θα έρθεις να τον ανοίξουμε αναγκαστικά το φλέγμονα. Γυρίζοντας από τη Χαλκίδα, πέρασα από τη Μονή του Οσίου Δαβίδ. Ήταν περίπου μεσημέρι. Στην τράπεζα βρήκα τον γέροντα, ο οποίος μου είπε, τον πατέρα Κύριλλο, να πάρω λίγο λαδάκι από το καντιλάκι του Οσίου Δαβίδ και από το καντιλάκι που είναι στον τάφο του μακαριστού γέροντα. Επειδή δεν ήταν κανένας πατέρας στην εκκλησία, αναγκάστηκα να πάρω λίγο λαδάκι μόνο από το καντιλάκι του τάφου του πατρός Ιακώβου. Γυρίσαμε στο σπίτι, έβαλα το λαδάκι στο φλέγμονα απάνω και πραγματικά μετά μισή ώρα κατάλαβα κάτι να με υγραίνει πίσω. Φώναξα τη γυναίκα μου, η οποία μάλιστα κορόιδευε κιόλας, μου λέει: ακόμα δεν έβαλες το λαδάκι πέρας, μάλλον το λάδι θα είναι. Και πραγματικά όμως όταν αφαίρεσε το βαμβάκι με το λάδι, είδε ότι είχε ανοίξει μια πολύ μικρή τρυπούλα στο φλέγμονα, η οποία έτρεχε πίον και αίμα.
μέχρι το πρωί, σιγά σιγά, χωρίς ιδιαίτερο πολύ περιεχόμενο να βγει, υποχώρησε ο φλέγμονας και έφτασε, ενώ ήταν μέγεθος περίπου μικρού καρυδίου, έφτασε να γίνει περίπου μια μικρή φακή. Ταυτοχρόνως, περνώντας ο φλέγμονας, υποχώρησε και η κίστη του κόκκιγου στην οποία είχα και φύγανε τα δυο τα συρίγια τα οποία υπήρχαν εκεί πέρα. Αυτό όλο ήταν ένα θαυμαστό γεγονός για μένα και το οφείλω στο γέροντα Ιάκωβο. Ήταν ένα πράγμα, ένα όγκος πολύ μεγάλο και πήγα στο γιατρό. Στην αρχή του είπα στη γυναίκα μου και μου είπε να πάω στο γιατρό. Πήγα στο γιατρό, μου λέει ο γιατρός, πήγαινε Γιώργο, μην καθυστερείς καθόλου, πήγαινε στην Αθήνα να δεις τι είναι αυτό, γιατί είναι κακοήθης αυτό το πράγμα. Εγώ δεν ήθελα να πάω στο γιατρό. Παρακάλεσα το μπάτε Ιάκωβο με τις προσευχές μου, ερχόμενα εδώ στο μοναστήρι, στο σπίτι του διάβαζε και τον παρακαλούσα. Και αυτό μεταξύ είχε τάξει η γυναίκα μου να πάμε στην Τίνο, στην Παναγία. Στην Τίνο, στην Παναγία πήγα. Πήγα με τη γυναίκα μου, το είχα το όγκος. Το πρώτο βράδυ που κοιμηθήκαμε, πήγαμε πάνω στην Παναγία, προσκυνήσαμε. Το βράδυ που κοιμηθήκαμε, βλέπω τον πατέρα Ιάκωβο. Ήρθε στον ύπνο μου και μου λέει: Γιώργο, ήρθα να σου πάρω αυτό που έχεις. Το πρωί ξημέρωσε, βλέπω το όγκος ότι είχε φύγει. Αλλά δεν μίλησα στη γυναίκα μου τίποτε. Και καθίσαμε 3 μέρες στην Παναγία στην Τίνο, δεν μίλησα τίποτε στη γυναίκα μου. Ήρθα στη λίμνη, πήγα στο μπάνιο, έκανα μπάνιο, πιέθηκα όλα. Λέω: φωνάζω τη γυναίκα μου, λέω: γυναίκα, να δεις κάτι που δεν υπάρχει. Μου λέει: τι. Λέω: το όγκος που είχα έχει φύγει. Δεν και πει. Λέω: κάτω στην Τίνο που είχαμε πάει, παρουσιάστηκε ο γέροντας Ιάκωβος. Και μου είπε ότι ήρθα να σου πάρω αυτό που έχεις. Και μου το πήρε, δεν υπάρχει τίποτε. Και κοιτάζει η γυναίκα μου και δεν υπήρχε τίποτε. Και στο γιατρό που είχα πάει και το έδειξα, μου λέει: αυτό το πράγμα πώς είναι, αυτό είναι μεγάλο θαύμα, λέει Γιώργο, πώς έφυγε αυτό το πράγμα. Λέω: γιατί έτσι και έτσι. Παρουσιάστηκε ο γέροντας και μου το πήρε. Από το γέροντα Ιάκωβο έχω δει πολλά θαυμαστά πράγματα. Και ίσως αυτό είναι για την βαριά αρρώστια, το βαρύ σταυρό που σηκώνω. Το γέροντα Ιάκωβο τον είδα